Χαίρομαι που σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Είναι κανάλι πρακτικής μαγείας. Ή αν ασχολιέστε με την πρακτική μαγεία, πρέπει να ξέρετε σε ποια φάση βρίσκεται η σελήνη. Μαγεία του Μαΐου του 2025 είναι τώρα. Πολύ σημαντικό να γνωρίζετε ποιες είναι ευνοϊκές μέρες και οι δυσμενείς μέρες για να έχετε καλό αποτέλεσμα στις τελετές που κάνετε. Αυτό θα συζητήσουμε τώρα. Λοιπόν, εγώ ήθελα να σας δείξω πως αυτές οι μέρες ευνοϊκές και δυσμενείς δεν είναι από το κεφάλι μου. Είναι από Σολομονική, από Μέγα Γρηγόριο, πρακτική μαγεία. Από εδώ παίρνω εγώ αυτές τις μέρες και κάθε μήνα σας λέω. Οι επαγγελματίες τελετουργοί χρησιμοποιούν αυτές τις ευνοϊκές και δυσμενείς μέρες. Την ευνοϊκή μέρα μπορείτε να κάνετε όλες τις τελετές. Ναι. Αρχή του κάθε μήνα εγώ φτιάχνω ένα απλό σχέδιο για να έχετε πλήρης εικόνα και γενική εντύπωση για το μήνα που έρχεται. Ορίστε. Απλό σχέδιο που φτιάχνω και είναι όλα πολύ απλά. Δηλαδή, 27 Απριλίου είχαμε τη νέα σελήνη. Πρώτο, δεύτερο, 4 Μαΐου, 6 Μαΐου, 9 Μαΐου και 14 Μαΐου είναι ευνοϊκές μέρες. 10, 17, 20 είναι δυσμενείς μέρες. 12 Μαΐου είναι η Πανσέλινος, 27 Μαΐου είναι νέα σελήνη. Αυτό είναι σημαντικό να ξέρουμε. Τώρα εμείς βρισκόμαστε σε φάση που γεμίζει η σελήνη μέχρι 12 Μαΐου που θα γίνει η Πανσέλινος και μετά τις 12 Μαΐου σελήνη αδειάζει μέχρι 27 Μαΐου που θα έχει νέα σελήνη. Όταν σελήνη γεμίζει, κάνετε τελετές για χρήματα, για αγάπη, για ευημερία. Είναι για καινούριους εγγραμμένους του καναλιού. Φέρνω εξηγήσεις, επειδή πάλι τα ξέρουν πάρα πολύ καλά. Όταν σελήνη αδειάζει, διώχνουμε από τη ζωή μας κάτι. Κάνουμε τελετές για αδυνάτισμα, καθαρισμό από τη μαύρη μαγεία και αρνητική ενέργεια, καθαρισμό του σπιτιού από αρνητική ενέργεια. Διώχνουμε κατάρρες, φτώχεια, μοναξιά και ξέρουμε πως η Πανσέλινος είναι κορυφή ενέργειας και δύναμης. Πολύ καλή μέρα για τις τελετές. Και νέα σελήνη είναι πάρα πολύ καλή μέρα για να κάνετε τις τελετές. Από τις 30 Απριλίου έως 1 Μαΐου είναι Βαλπουργιανή νύχτα. Θα αφήσω ημερομηνίες στην περιγραφή. Σχετικά με Βαλπουργιανή νύχτα, 30 Απριλίου έως 1 Μαΐου. Αυτή η νύχτα μιλάμε. Έχω βγάλει βίντεο χθες. Αυτό το βίντεο είναι επανάληψη από 2022. Οπότε δεν έχουμε έκλειψη της σελήνης. Όποιος δεν είδε το βίντεο, ήθελα να πω για τη νύχτα Βαλπουργιανή 2 λόγια που είναι καλό να ξέρετε. Λοιπόν, Δυτικοευρωπαίοι γιόρταζαν την Ανοιξιάτικη γιορτή, η οποία χρονολογείται από π.Χ. Παγανιστές κάνανε την γιορτή. Αργότερα οι χριστιανοί κυνηγάγανε τους παγανιστές και έγανε τις γυναίκες που πιστεύανε πως είναι μάγισσες. Τη νύχτα αυτή, μέχρι και σήμερα, τη νύχτα αυτή
οι μάγισσες μαζεύοντας τα δάση, στα βουνά, σε απομακρά και κάνουν τις τελετές ανάλογα σε ποια δύναμη υποκλίνονται. Στα 4 στοιχεία της φύσης ή κάνουν μαύρες τελετές γύρω από τη φωτιά, λατρεία του διαβόλου, επίκληση προς τον διάβολο. Και ξέροντας αυτό, κόσμος κάναν τη τελετή εξορκισμού αυτή τη μέρα των μαγισσών, καίγοντας ένα σκίατρο που συμβολίζει την μάγισσα. Λοιπόν, ο κόσμος την Βολπουργιανή νύχτα δεν φορούσαν μαύρο χρώμα ρούχα για να μην έρθει η δυστυχία. Γιατί η λέξη διάβολος και σατανάς απογορευόταν να τη λένε. Τη νύχτα αυτή θα δείτε προφητικά όνειρα. Δεν λέτε σε κανέναν το τι όνειρο είδατε. Μπορείτε να πείτε, θέλω να δω το πεπρωμένο μου ή θέλω να δω κάποιο πρόσωπο. Και να πέσετε για ύπνο και θα δείτε αυτό που ζητάτε. Ένας απλός άνθρωπος που δεν έχει την προστασία, δεν έχει κλείσει τη συμφωνία με τις ανώτερες δυνάμεις, δεν κάνει να ασχολιέται προσκαλώντας τα πνεύματα, οι σκοτεινές θεότητες ή σκοτεινούς αγγέλους. Μόνο οι δικοί τελετουργοί κάνουν τέτοιες τελετές, έχουν συμφωνία με ανώτερες δυνάμεις, έχουν προστασία. Άνθρωπος απλώς δεν μπορεί, επειδή αυτό που θα κατέβει δεν ξέρετε να το στείλετε πίσω. Ναι, θέλουμε να ασχοληθούμε με τη μαγεία, μας τραβάει, μας αρέσει να ασχοληθούμε με τη μαγεία, αλλά πρέπει και να προσέχουμε. Αυτό είναι όλα που ήθελα να σας πω, αγαπητοί μου άνθρωποι, και καλή τύχη και καλό μήνα.